Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Χρόνια πολλά και του χρόνου με υγεία, να περάσετε πάρα πολύ όμορφα σήμερα, να ξεδώσετε, καλή Σαρακοστή να έχουμε και όλα τα καλά του Θεού. Πάνω απ' όλα υγεία. Καλή και ευλογημένη εβδομάδα και όλα καλά και ευλογημένα. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο, σε ολόκληρη την Ελλάδα και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Υπενθυμίζω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα, άρα αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, πατάτε στο κινητό σας τον τίτλο του βίντεο και σας ανοίγει από κάτω τους χρόνους. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Βλέπω κάτι που θέλεις πάρα πολύ να πραγματοποιείτε. Θα επιλέξετε μαγική σφαίρα σήμερα. Λοιπόν, έχω μια ιδιαίτερη αγάπη στις όμορφες εικόνες. Λοιπόν, και γι' αυτό μπορείτε να παρατηρείτε τελευταία ότι προτιμώ αυτά από τα άλλα εξώφυλλα. Αλλά, αυτά είναι θέμα γούστου πάντοτε. Για τον καθέναν μας και υποκειμενικά. Εγώ εύχομαι να σας αρέσει και να σας τραβήξει την προσοχή και φυσικά εννοείται, αυτό που είναι πιο σημαντικό από όλα είναι να έχουμε ένα πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα. Οπότε πάμε να δούμε, να δείτε τις σφαίρες όπως το κάνω ακριβώς κάθε φορά, έτσι. Θα δείτε και τις τρεις μαζί, θα αποφασίσετε και μετά πριν από κάθε άνοιγμα θα βάζω την αντίστοιχη σφαίρα και αν κάποια δυσκολεύεται να αποφασίσει, μπορείτε να πατήσετε παύση στο βίντεο. Πάμε λοιπόν να τις δούμε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε την πρώτη σφαίρα με το κόκκινο τριαντάφυλλο, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και επειδή δεν ξέρω αν έχετε ακούσει την εισαγωγή μου, θα σας ευχηθώ μία πολύ καλή εβδομάδα, χρόνια πολλά και του χρόνου με υγεία, καλή Σαρακοστή να έχουμε. Και πάμε να περάσουμε στο άνοιγμά μας, να δούμε τι βλέπω. Τι είναι αυτό που θέλεις πάρα πολύ και πραγματοποιείτε. Για πάμε να ξεκινήσουμε. Εντάξει παιδιά. Είμαι συγκλονισμένη για άλλη μια φορά. Έχουμε την κάρτα του ήλιου που είναι λατρεμένη κάρτα, δεν το συζητώ. Μεγάλη αρκάνα, είναι κάρτα βάσης, δική σας καρτούλα. Η αλήθεια είναι ότι από τη μία χαίρομαι πάρα πολύ που έχετε αυτήν την κάρτα ως κάρτα βάσης και που βγαίνει τόσο συχνά στο κανάλι. Πραγματικά δηλαδή χαίρομαι γιατί όπως το έχω πει είναι για μένα η καλύτερη κάρτα της Μεγάλης Αρκάνας στον Ταρό και γενικά σε ολόκληρη την Ταρό. Το θέμα είναι ότι μπορεί κάποιοι να με έχετε βαρεθεί να με ακούτε να επαναλαμβάνω τα ίδια και τα ίδια. Σε κάθε περίπτωση έχουμε έναν ήλιο ολόλαμπρο που αν μη τι άλλο συμβολίζει το θρίαμβο του φωτός έναντι του σκότους. Και γι' αυτόν ακριβώς το λόγο είναι κάρτα αξιοπιστίας, είναι κάρτα ευτυχίας, επιτυχίας. Δεν υπάρχει λοιπόν περίπτωση με αυτήν εδώ την κάρτα να μην έρθει
αυτό που θέλεις στη ζωή σου πάρα πολύ. Ξέρετε, πολλές φορές έρχεται με μία διαφορετική διαδρομή ή δεν είναι ακριβώς αυτό που εμείς είχαμε φανταστεί. Έρχεται όμως αυτό που είναι το σωστό για εμάς. Και αυτό, ξέρετε, είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Ο ήλιος θα βγει στη ζωή σας, θα τη φωτίσει, θα τη ζεστάνει, θα ζεστάνει την καρδιά σας, ακόμα κι αν εσείς αυτή τη στιγμή νιώθετε απογοητευμένες, απογοητευμένοι, πικραμένοι, ό,τι κι αν νιώθετε, να είστε σίγουρες και σίγουροι ότι έρχεται μία τόσο μεγάλη θετική αλλαγή στη ζωή σας, που πραγματικά κι εσείς δεν θα το πιστεύετε. Και βεβαίως είμαι και πάρα πολύ ευτυχής που τον τελευταίο καιρό έτσι τα ανοίγματά μου είναι πραγματικά τόσο πολύ θετικά και τόσο πολύ όμορφα. Λοιπόν, αν μη τι άλλο τουλάχιστον στα γενικά ανοίγματα, έτσι, τι άλλο να πούμε για τον ήλιο? Να πούμε ότι μπορεί να φέρει προαγωγή, μπορεί να φέρει πρόσληψη, προαγωγή, πλούτο, 3P, τα 3P. Λοιπόν, οκ, για πάμε να δούμε και τα υπόλοιπα. Είναι μια κάρτα που είναι πολύ στενά συνδεδεμένη με τα παιδιά, οπότε μπορεί, αν κάποια από εσάς έτσι θέλετε να κάνετε ένα παιδάκι, να γίνει και αυτό. Είναι η κάρτα η οποία έχει διάρκεια έναν ολόκληρο χρόνο, άρα ό,τι και αν είναι, έτσι, δώστε ένα περιθώριο, ένα χρόνο κρατάει αυτή η κάρτα. Δεν είναι, μπορεί να μην γίνει αύριο, μπορεί να γίνει σε 2 μήνες, σε 3 μήνες, σε 5. Σημασία έχει να γίνει όμως αυτό που εσείς τόσο πολύ θέλετε. Τώρα, η κάρτα αναφέρεται σε πάρα πολύ καλή υγεία ή σε πολύ καλή ανάρρωση. Και είναι επίσης η κάρτα που σας καλεί να ξαναβρείτε το παιδί μέσα σας. Αυτό το παιδί που όλοι το καταπιέζουμε εκεί, το πνίγουμε, το κλείνουμε, το κρύβουμε, γιατί πραγματικά είναι απαραίτητο. Δεν μπορεί να το κάνουμε αυτό το παιδάκι να σιωπά, γιατί λείπει κάτι από την προσωπικότητά μας. Δεν μπορούμε να είμαστε ολοκληρωμένοι άνθρωποι εάν δεν αφήσουμε αυτό το παιδί μέσα μας να μας δείξει το δρόμο της χαράς ή να μας οδηγήσει στη θεραπεία. Γιατί καλός ή κακός έτσι είναι όμως και το δεχόμαστε αυτό όπως είναι. Υπάρχει οι πληγές, οι συναισθηματικές, δημιουργούνται, τα ψυχολογικά τραύματα τα ονομαζόμενα, δημιουργούνται στην παιδική μας ηλικία, στη αυτή την τρυφερή και ευαίσθητη ηλικία, που ακόμα δεν έχουμε και άμυνες και είμαστε προστατευμένοι με έναν τρόπο μέσα στην οικογένειά μας, ή τουλάχιστον αυτό πιστεύουμε. Εκεί λοιπόν δημιουργούνται. Οπότε είτε αυτό το παιδάκι μέσα σας θα σας δείξει το δρόμο για τη χαρά και για την ευτυχία, είτε θα σας δείξει το δρόμο πώς να θεραπεύετε τις πληγές σας. Ό,τι και από τα δύο κι αν είναι μεγαλειώδες και απολύτως απαραίτητο. Κρίση, ναι. Λοιπόν, βλέπετε εδώ πως είναι η κρίση, έτσι, σαν την Ανάσταση. Γιατί είναι με έναν τρόπο. Είναι μια ιδιαιτέρως καρμική κάρτα. Γι' αυτό πάντοτε απεικονίζεται με έναν άγγελο που σαλπίζει και ανασταίνονται ακόμα και οι νεκροί. Το μόνο σίγουρο είναι ότι έχετε αλλαγές στη ζωή σας. Αλλαγές, πολύ μεγάλες αλλαγές. Θεωρώ ότι με έναν τρόπο, δεν ξέρω, αυτό μου βγαίνει και αυτό θα σας πω ως πρώτη ερμηνεία. Θεωρώ ότι έχετε αδικήσει εσείς πάρα πολύ τον εαυτό σας
και θα σας δοθεί η ευκαιρία να μπορέσετε να το διορθώσετε αυτό. Και πρέπει να το κάνετε γιατί σας το οφείλετε, αν μη τι άλλο. Μπορεί, ξέρετε, ξαφνικά να ξυπνήσετε ένα πρωί και να σας έχει έρθει μια φοβερή ιδέα, η οποία να σας βάλει σε δίλημμα, να σας βάλει σε προβληματισμό, να πείτε τι να κάνω τώρα, να ακολουθήσετε το δρόμο της καρδιάς σας, να αφήσετε αυτό το παιδάκι να σας δείξει το δρόμο. 3 στα 3 μεγάλη αρκάνα, εντάξει παιδιά, οκ. Σας αποχαιρετώ, σας εύχομαι να περάσετε υπέροχα σε αυτά τα καινούργια ξεκινήματα που έρχονται στη ζωή σας. Μα τι ωραίο άνοιγμα είναι αυτό πάλι σήμερα. Φτου. Λοιπόν, σούπερ, είστε πολύ σούπερ παιδιά, τρελός, εντάξει. Όντως, δεν υπάρχει περίπτωση, δηλαδή έτσι κι αλλιώς, εμένα αυτή είναι η αίσθησή μου, αυτό μου λέει το μέσα μου, ότι εσείς χρωστάτε πάρα πολλά στον εαυτό σας. Μπορεί να τον έχετε βάλει στην άκρη προκειμένου να ικανοποιήσετε τους ανθρώπους γύρω σας. Όποιοι κι αν είναι αυτοί, είναι γονείς, είναι σύντροφοι, είναι παιδιά, είναι φίλοι, είναι συνάδελφοι, ό,τι κι αν είναι, θεωρώ ότι έχετε κάνει στην άκρη τα δικά σας θέλω και προτάσετε τα θέλω των άλλων και αυτά εξυπηρετείτε. Έχει έρθει όμως η στιγμή, αυτή η πάρα πολύ σημαντική και καρμική στιγμή της ζωής σας, που πρέπει αυτό να αλλάξει. Ακόμα και αν δεν το επιθυμείτε εσείς ή δεν το έχετε συνειδητοποιήσει, να ξέρετε ότι κάτι θα γίνει και θα ακολουθήσετε πλέον έναν διαφορετικό δρόμο, ο οποίος θα σας αναγεννήσει, θα σας μεταμορφώσει, θα συνειδητοποιήσετε τη μοναδικότητά σας, την αξία σας. Για να δούμε. Δέκα κούπα. 10 κούπα. Απογείωση, παιδιά, κοιτάξτε, κάποιοι από εσάς θεωρώ ότι θα κάνετε οικογένεια. Εδώ έχουμε και το παλάτι των ράβδων, μεγαλειώδης κάρτα επίσης, 10 κούπα σούπερ μεγαλειώδης, τι βλέπουν τα ματάκια μου, και 6 κούπα. Λοιπόν, πολύ, τώρα πήγε, εγώ πάντοτε προσπαθώ να είναι πιο ανοιγμένες έτσι, οι προβλέψεις που κάνω. Και δεν θέλω να τις περιορίζω μόνο στα ερωτικά, γιατί φυσικά είμαι σίγουρη ότι δεν αφορούν όλους σας και μου το γράφετε κιόλας και έχετε απόλυτο δίκιο, φυσικά. Λοιπόν, όμως, τις περισσότερες φορές, παιδιά, δίνεται αυτή η κατεύθυνση, πηγαίνουν προς τα εκεί, ίσως γιατί η πλειοψηφία των ανθρώπων που παρακολουθείτε τα βίντεό μου, να σας ενδιαφέρει το ερωτικό κομμάτι. Και μια και είμαι ένας άνθρωπος ιδιαιτέρως ευαίσθητη στις ενέργειες, τις εισπράττω. Λοιπόν, εδώ αυτά που σας έχω πει, τα πρώτα τα κρατάτε, ισχύουν για όλους σας ανεξαιρέτως. Επίσης αυτό που ισχύει για όλους σας ανεξαιρέτως είναι ότι με έναν τρόπο θα βγει, έτσι, εδώ έχουμε θα βγει ο ήλιος, εδώ θα βγει το ουράνιο τόξο. Και φυσικά το ουράνιο τόξο προηγείται, να βγει πρώτο, ή βγαίνουν μαζί, τέλος πάντων, από το φως του ήλιου, έτσι σχηματίζεται και το ουράνιο τόξο, δεν τα ξέρω τόσο πολύ καλά, νομίζω ότι κάπως έτσι είναι. Άρα καταλαβαίνετε τι έρχεται στη ζωή σας. Δηλαδή, εδώ μπορεί να έχουμε αποκατάσταση των σχέσεών σας. Σε κάθε επίπεδο. Είτε είναι με την οικογένειά σας, την πατρική ή τη δική σας οικογένεια,
ή αν με κάποιον άνθρωπο έχετε παρεξηγηθεί. Η κάρτα έχει πάρα πολύ ωραίες ενέργειες, θεραπευτικές ενέργειες επίσης. Είναι επιτυχία και επαγγελματική, πολύ μεγάλη επιτυχία. Όπου κι αν την κοιτάξουμε, είναι υπέροχη, είναι εξαιρετική, φέρνει ωριμότητα, φέρνει ολοκλήρωση, φέρνει αυτήν την αίσθηση της πληρότητας. Και με το παλάτι των ράβδων που έχουμε εδώ, επίσης μια πάρα πολύ σημαντική και υπέροχη κάρτα, θεωρώ ότι κάτι πολύ δημιουργικό, πιθανότατα στον επαγγελματικό τομέα, να έρχεται στη ζωή σας. Τώρα, έχουμε και αυτή την καρτούλα εδώ, που είναι το 6 κούπα, μία εξαιρετική και υπέροχη καρτούλα για όσους την επιθυμούν βέβαια πάντα, γιατί αναφέρεται σε επιστροφές. Γενικά αναφέρεται στη νοσταλγία. Νοσταλγία που μπορεί όλοι να νιώθουμε για κάποιες όμορφες στιγμές της ζωής μας που νιώθαμε πάρα πολύ μεγάλη ασφάλεια, που νιώθαμε σιγουριά. Αυτό μπορεί να είναι σε κάθε επίπεδο. Κάποιες και κάποιοι πάντως έχετε να περιμένετε επιστροφές στο αισθηματικό κομμάτι, στο ερωτικό σας, ενός πρώην συντρόφου, μιας πρώην συντρόφου, γιατί έτσι κι αλλιώς και αστρολογικά αυτό υποστηρίζεται. Δηλαδή, έχοντας ανάδρομο Ερμή και ανάδρομη Αφροδίτη αυτόν το μήνα, οπωσδήποτε κάποιες και κάποιοι από εσάς έχουν να περιμένουν και επιστροφές. Το τι θα γίνει από εκεί και πέρα είναι δική σας υπόθεση, έτσι. Εγώ το πάω μέχρι εκεί. Και βέβαια δεν είναι μόνο αυτό. Μπορεί να νιώσετε νοσταλγία, να δείτε ένα φίλο, μια φίλη, να δείτε τους γονείς σας, να δείτε τον παππού σας, τη γιαγιά σας, ό,τι κι αν είναι. Λοιπόν, οπότε είστε πάρα πολύ καλά, έχετε ένα πραγματικά αξιοζήλευτο άνοιγμα, όποια αλλαγή και αν επιθυμείτε, γιατί έχουμε όλες τις ενέργειες, παιδιά, εδώ. Και επειδή είμαστε σε ένα γενικό άνοιγμα, το θέμα είναι τι επιθυμεί ο καθένας σας. Και ό,τι επιθυμεί ο καθένας σας, προφανώς έρχεται. Είτε είναι επαγγελματικό, είτε είναι προσωπικό, είτε είναι ένα καινούριο ξεκίνημα, δεν ξέρω τι, ό,τι κι αν είναι. Εξαιρετικό, υπέροχο, μη βιάζεστε, γιατί όπως σας είπα, ο ήλιος είναι η κάρτα η οποία διαρκεί έναν ολόκληρο χρόνο. Εγώ σας εύχομαι μέσα από την ψυχή μου αυτό το υπέροχο άνοιγμα να επαναληφθεί, να επαληθευτεί μάλλον, για να το πω πιο σωστά, στο 100%. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, αυτά τα ροζέ αγριό τριαντάφυλλα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά, καλή και ευλογημένη εβδομάδα, χρόνια πολλά και του χρόνου με υγεία και καλή Σαρακοστή να έχουμε. Πάμε να δούμε τι γίνεται με εσάς και τι είναι αυτό που θέλεις πάρα πολύ και θα πραγματοποιηθεί. Λοιπόν, δεν ξέρω αν αυτή είναι η επιθυμία σας, γιατί είναι και η κάρτα βάσης αυτή, άρα ίσως να ισχύει αυτή η ενέργεια για κάποιους από εσάς. Έχουμε το 2 πεντάκτηνο. Το 2 πεντάκτηνο είναι μια κάρτα η οποία προσπαθεί να φέρει ισορροπίες μετά από πιθανότατα κάποια αλλαγή που μπορεί να έχει συμβεί στη ζωή σας ή γενικότερα μπορεί να υπάρχει κάτι και από το παρελθόν σας, το οποίο όμως ακόμα δεν έχετε καταφέρει να το εξισορροπήσετε μέσα σας.
Μπορεί να είναι ένας χωρισμός, μπορεί να είναι μία απόλυση, μπορεί να είναι ένας τσακωμός μες στην οικογένεια, με τα αδέρφια σας, με τους γονείς σας, οτιδήποτε, και χρειάζεστε το χρόνο σας προκειμένου να μπορέσετε να βρείτε τις ισορροπίες σας. Είτε είναι πρόσφατο, είτε είναι πιο μακρινό. Αυτό που είναι σίγουρο με τη συγκεκριμένη κάρτα, ως ενέργεια τουλάχιστον, είναι ότι θα καταφέρετε μια χαρά να βρείτε τις ισορροπίες, τις πολυπόθητες ισορροπίες, γιατί έχουμε πεντάκτηνα και τα πεντάκτηνα είναι κάρτες που αγαπούν τη ζωή και σας στέλνει αυτό το πολύ σημαντικό μήνυμα η κάρτα, ότι θα καταφέρετε μια χαρά να ανακτήσετε τις ισορροπίες σας. Εντάξει, αυτό σήμερα είναι σκάνδαλο, χαίρομαι γιατί είναι ένα υπέροχο σκάνδαλο. Δεύτερο άνοιγμα, δεύτερη φορά ανοίγω τον ήλιο. Εντάξει, πραγματικά χαίρομαι πάρα πολύ. Απλώς δεν θέλω, ξέρετε, ο μόνος μου ενδιασμός είναι πόσες ερμηνείες διαφορετικές να βρω για τον ήλιο, ούτως ώστε να μην βαριέστε να το ακούτε. Αλλά είναι τόσο ευχάριστα όλα αυτά που φέρνει ο ήλιος στη ζωή σας. Έρχεται για να φωτίσει τη ζωή σας, για να ζεστάνει τη ζωή σας. Είναι η κάρτα, η μοναδική κάρτα που έχει διάρκεια έναν ολόκληρο χρόνο. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Η επιτυχία, η ευτυχία που υπόσχεται, καλή υγεία, πρόοδος, προαγωγή, πρόσληψη, πλούτος, τα πάντα όλα υπόσχεται αυτή η κάρτα, και βεβαίως σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε, μπορεί να σας φέρει και ένα παιδάκι, μια και είναι μια κάρτα που συνδέεται πάρα πολύ με τα παιδιά. Ο θρίαμβος του φωτός έναντι του σκότους, σημάδι αξιοπιστίας, ό,τι και αν συμβεί εδώ στη γη, ο ήλιος θα συνεχίσει να ανατέλει κάθε μέρα, δεν υπάρχει περίπτωση να σταματήσει, ακόμα και εμείς να μην είμαστε εδώ. Μάλιστα, πολύ όμορφο, παιδιά, εντάξει, δεν υπάρχει τώρα αυτό, εντάξει, δεν υπάρχει. Και θρυλός, τον άνοιξα και στο προηγούμενο άνοιγμα, οκ. Και βάζω τις κάρτες μέσα, ανακατεύω, ξανακόβω, δηλαδή πόσες πιθανότητες υπάρχουν να συμβεί αυτό το πράγμα. Παρ' όλα αυτά χαίρομαι πολύ γιατί έχουμε εδώ καινούρια ξεκινήματα, ωραία πράγματα. Δεν ξέρω μέχρι στιγμής τι είναι αυτό που θέλετε πάρα πολύ να πραγματοποιηθεί, αλλά κατά εκεί πάει, έτσι, ό,τι κι αν είναι. Κατά εκεί πάει. Ο τρελός λοιπόν, που έτσι κι αλλιώς αναφέρεται και στην εποχή που διανύουμε, σιγά σιγά να πάμε προς την Άνοιξη, είναι η κάρτα της Άνοιξης, είναι η γέννηση, το καινούριο ταξίδι, με οποιονδήποτε συμβολισμό, γιατί μπορεί να είναι όντως ένα καινούριο ξεκίνημα στη ζωή σας, σε όποιον τομέα, αισθηματικό, επαγγελματικό, οτιδήποτε, μπορεί όμως να είναι και ένα εσωτερικό ταξίδι μέσα σας. Γιατί οι κάρτες στην Ταρό έχουν και τις καθημερινές ερμηνείες τους, αλλά έχουν και τις πολύ βαθιές πνευματικές ερμηνείες τους. Οπότε το ταξίδι είναι το μόνο σίγουρο. Τώρα, αν θα είναι το καινούριο, έτσι, το ξεκίνημα με αυτή την έννοια του ταξιδιού. Τώρα, αν θα είναι κυριολεκτικό ή μεταφορικό, εντάξει, θα το δείτε εσείς στην διάρκεια. Έχουμε εδώ έναν βασιλιά σπαθί, έναν ακόλουθο κούπα και ένα 9 πεντάκτηνο. Λοιπόν, θεωρώ με τις κάρτες που έχουμε εδώ ότι σίγουρα επιθυμείτε πάρα πολύ ένα πολύ γενναίο ξεκαθάρισμα στη ζωή σας.
Τώρα, σε τι ακριβώς αναφέρεται δεν μπορώ να το γνωρίζω. Μπορεί να αφορά κάτι αισθηματικό. Μπορεί και όχι. Εδώ μπορεί να μην είναι ξεκαθάρισμα και να είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει τα χαρακτηριστικά, ή εσείς να είστε εδώ, βασιλιάς σπαθί, ή να υπάρχει στο περιβάλλον σας κάποιος άνθρωπος με τα χαρακτηριστικά του βασιλιά σπαθί, ή να δηλώνει κατάσταση, όπως σας είπα, δηλαδή ότι θέλετε, επιθυμείτε κάποια ξεκαθαρίσματα, ότι επιθυμείτε απόδοση της δικαιοσύνης, ότι κάποιο σχέδιο πιθανότατα, έτσι, το οποίο χρειάζεται πάρα πολύ λεπτομέρεια και πειθαρχία και όλα αυτά, μπορεί να θέλετε να ξεκινήσετε. Είναι ούτως ή άλλως πάρα πολλές ερμηνείες σε κάθε κάρτα στην Ταρό. Πάμε λοιπόν να τον δούμε ως πρόσωπο. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του υδροχόου και είναι ο πιο αυστηρός από όλους τους βασιλιάδες. Είναι ο βασιλιάς της αμεροληψίας, της αλήθειας, της ευθύτητας, της δικαιοσύνης, της πειθαρχίας. Είναι στρατιώτης δηλαδή, έτσι, είναι στρατιώτης και αυτό προτάσει την πειθαρχία του, την αυτοπεποίθησή του, τη λογική του έναντι του συναισθήματος. Και γενικά είναι μια κάρτα που έχει αρκετούς περιορισμούς. Από εκεί και πέρα όμως είναι και εξαιρετικός συζητητής και εξαιρετικός διπλωμάτης. Επειδή τα σπαθιά είναι κάρτες υψηλής ευφυΐας, πραγματικά απολαμβάνεις μία συζήτηση με αυτόν τον άνθρωπο. Και λέω και πάλι ότι μπορεί να αναφέρεται σε πρόσωπο, σε εσάς ή σε κατάσταση ξεκαθαρίσματος. Λοιπόν, πάμε. Εδώ, ακόλουθο σκούπα. Κάτι καινούριο έρχεται στην αισθηματική σας ζωή, το οποίο μπορεί λίγο να σας πάσει και τα νεύρα, γιατί κάθε καινούριο, πώς λέγεται, οι παροιμίες δεν είναι τυχαίες, κάθε αρχή και δύσκολη. Για κάποιο λόγο έχει βγει και αυτό. Οπότε εδώ χρειάζεται υπομονή. Αν και βλέπω βέβαια, να σας πω τώρα την αλήθεια, αυτό που βλέπω εγώ εδώ, αυτή την αίσθηση που έχω, είναι ότι δεν είστε σε τέτοια φάση. Αυτή τη στιγμή δεν σας ενδιαφέρει να έρθει στη ζωή σας ένας καινούριος έρωτας. Μάλλον αυτό που σας ενδιαφέρει είναι κάτι που αφορά τα επαγγελματικά σας. Τα επαγγελματικά σας, τα οικονομικά σας, τα περιουσιακά σας, γενικά εκεί πέφτει το βάρος σας σε αυτή την περίοδο της ζωής σας και πολύ λιγότερο σε οτιδήποτε αισθηματικό. Γιατί εδώ το 9 πεντάκτηνο που είναι η κάρτα της, που είναι η κάρτα που δηλώνει έναν άνθρωπο που είναι αυτόνομος και είναι και αυτάρκης. Εδώ έχουμε έναν ολοκληρωμένο άνθρωπο, ο οποίος έχει φτιάξει πάρα πολύ ωραία όλα στη ζωή του. Τα έχει πολύ ωραία. Τα έχει τακτοποιημένα έτσι όπως τα θέλει, ούτως ώστε να νιώθει, αν μη τι άλλο, ασφάλεια, σταθερότητα και σιγουριά. Είναι απαραίτητες αυτές οι ενέργειες για τα πεντάκτηνα. Έχουμε την κάρτα εδώ που πραγματικά δηλώνει τον άνθρωπο που είναι ανεξάρτητος, δεν εξαρτάται από κανέναν, πατάει στα πόδια του πάρα πολύ γερά. Γι' αυτό λέμε ότι είναι ένας ολοκληρωμένος άνθρωπος. Και από την άλλη, επειδή είναι εννιάρη και συνδέεται με τον ερημίτη της Μεγάλης Αρκάνας, μπορεί να δηλώνει και τον κατ' επιλογήν Εργένη ή Εργένισσα. Γι' αυτό σας είπα ότι θεωρώ ότι στην παρούσα φάση, τουλάχιστον για κάποιους από εσάς, αυτό που σας ενδιαφέρει δεν είναι το αισθηματικό, αλλά σας ενδιαφέρει πιθανότατα να μπορέσετε να θεμελιώσετε καλύτερα κάτι στα επαγγελματικά σας,
στα οικονομικά σας, οτιδήποτε. Είναι η κάρτα επίσης της αυτοφροντίδας, το οποίο είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Και όλοι ανεξαιρέτως πρέπει να το κάνουμε αυτό, να φροντίζουμε τον εαυτό μας. Γιατί ξέρετε, όταν φτάνουμε σε αυτό το σημείο της ολοκλήρωσης ενός ανθρώπου, που νιώθει πληρότητα και ότι είναι γεμάτος, ολόκληρος αυτός ο άνθρωπος, τότε είναι έτοιμος να βρει και το τέρι του, να ξέρετε. Λοιπόν, οπότε, πάμε να συνοψίσουμε και τα δικά σας τα πάρα πολύ ωραία. Θα τις βρείτε τις ισορροπίες σας, μη μου ανησυχείτε καθόλου, ο ήλιος θα βγει και πάλι στη ζωή σας, θα την φωτίσει, θα τη ζεστάνει, θα σας φέρει επιτυχία, καινούρια ξεκινήματα. Εδώ είναι πάρα πολύ θετική η κάρτα, εγώ το θεωρώ δεδομένο ότι αυτό που ποθείτε στα επαγγελματικά, τα οικονομικά κλπ, ό,τι έχει να κάνει με αυτόν, με αυτές τις ενέργειες, ότι θα το πετύχετε. Και, μπορεί να σκάσει και ένας έρωτας, όσες και όσοι ενδιαφέρεστε, μια χαρά είναι και αυτό. Και εδώ κάτι θα ξεκαθαρίσει. Είτε το επιθυμείτε, είτε και δεν το επιθυμείτε, πολλές φορές θα έρθει αυτό το ξεκαθάρισμα ή ως πρόσωπο θα έρθει στη ζωή σας. Εξαιρετικό, εστιάζουμε στον ήλιο και στις υπέροχες ενέργειες του ήλιου, γιατί στο κάτω-κάτω μας ανοίγει και έναν μακρύ δρόμο ο ήλιος, έτσι, έναν ολόκληρο χρόνο, 12 μήνες. Άρα αυτό από μόνο του είναι πάρα πολύ όμορφο και πάρα πολύ σημαντικό. Εγώ εύχομαι όλα σας τα όνειρα και οι επιθυμίες να πραγματοποιηθούν πολύ πολύ πιο γρήγορα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε τη σφαίρα, τη γυάλινη σφαίρα που έχει το μοβ τριαντάφυλλο, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Σας εύχομαι καλή και ευλογημένη εβδομάδα, χρόνια πολλά και του χρόνου με υγεία και καλή σαρακοστή να έχουμε. Πάμε τώρα να δούμε τι είναι αυτό που εγώ θα δω, που εσύ θες να το πραγματοποιήσεις. Το θέλεις πάρα πολύ και θα πραγματοποιηθεί. Για να δούμε τι θα δούμε. Λοιπόν, εντάξει παιδιά, 3 στα 3 σήμερα, ο τρελός, 3 στα 3. Και τις 3 φορές και πάνω κάτω στην ίδια θέση, γιατί είναι πάντοτε στις πρώτες ενέργειες. Φοβερό, δεν ξέρω αν είναι τελικά αυτό που πραγματικά εσείς επιθυμείτε, ένα καινούριο ξεκίνημα στη ζωή σας, ή θα έρθει ένα καινούριο ξεκίνημα και θα σας κάνει μια πάρα πολύ όμορφη έκπληξη. Αναφέρεται έτσι κι αλλιώς στην εποχή που διανύουμε, που σιγά σιγά θα διανύσουμε, την Άνοιξη, και μπορεί να είναι κυριολεκτικά το καινούριο ξεκίνημα ή μεταφορικά, δηλαδή μπορεί μέσα σας να συντελεστεί μια μεγάλη αλλαγή στον τρόπο που σκέφτεστε τα πράγματα, που αντιδράτε, οτιδήποτε μπορεί να είναι, είτε κυριολεκτικά λοιπόν ένα καινούριο ξεκίνημα, είτε μεταφορικά. Και αυτό το εσωτερικό καινούριο ξεκίνημα είναι και το πιο σημαντικό αναμφίβολα. Βασιλιάς Μπαστούνι, πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ δυναμική κάρτα. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Λέοντα, απλή αναφορά. Εδώ μπορεί να είστε εσείς, μπορεί να είναι ένας άνθρωπος ο οποίος σας ενδιαφέρει, σας απασχολεί, για τον όποιο λόγο, δεν το περιορίζουμε μόνο στα ερωτικά, ή μπορεί να δηλώνει κατάσταση ή να εμφανίστηκε για να σας μεταφέρει όλες τις θετικές ενέργειες
αυτής της κάρτας. Πάμε λοιπόν να τα δούμε με τη σειρά. Έχουμε τον πιο δημιουργικό βασιλιά, τον πιο παθιασμένο, έναν άνθρωπο που, μια και είναι βασιλιάς, έχει αποκτήσει πλέον πολύ μεγάλη σοφία και δεν βιάζεται ποτέ. Περιμένει πάντοτε την κατάλληλη στιγμή για να κάνει την κίνησή του. Έχει πολύ μεγάλη αυτοπεποίθηση, εννοείται βέβαια. Έχει τη φήμη του πιο εγωιστή βασιλιά σίγουρα. Και αυτές ακριβώς όχι για τον εγωισμό, για τα υπόλοιπα, που ο υγιής εγωισμός είναι απαραίτητος, έτσι. Λοιπόν, γιατί τα χαμηλά, τα πεινά χαμομηλάκια τα αποδοπατούν, ξέρετε. Όπως ξέρετε είμαι σίγουρη. Λοιπόν, εδώ έρχεται αυτός ο βασιλιάς, αν δεν είστε εσείς εδώ, αν δεν είναι κάποιος άνθρωπος που σας απασχολεί, μπορεί να εμφανίστηκε για να σας στείλει το εξής μήνυμα. Πίστεψε στον εαυτό σου. Έχεις πάρα πολλές δυνατότητες και αυτό σίγουρα πρέπει να το πιστέψεις πρώτα εσύ. Αυτοπεποίθηση λοιπόν, δημιουργικότητα, πάθος, αγάπη για τη ζωή και υπομονή επίσης. Γιατί το μόνο σίγουρο είναι ότι εδώ έχουμε να κάνουμε με έναν ηγέτη. Είναι απίστευτα ικανός ηγέτης και μπορεί να οδηγήσει την ομάδα του πάντοτε σε μεγάλη επιτυχία. Μπορεί στα επαγγελματικά σας κάτι να θέλετε, να πάρετε μία προαγωγή και εμφανίστηκε αυτή η κάρτα γιατί θέλει να σας δώσει κάποιες πολύ χρήσιμες συμβουλές. Σε κάθε περίπτωση επίσης μπορεί να είναι και κάτι ερωτικό. Δεν το αποκλείουμε, γιατί να το αποκλείσουμε. Και αυτό μέσα στη ζωή είναι εδώ πάθος. Προσέξτε μόνο το εξής. Τα μπαστούνια είναι κάρτες ανεξαρτησίας. Δηλαδή δεν φυλακίζονται σε μία σχέση. Θέλουν το χώρο τους και το χρόνο τους να κάνουν ό,τι τους αρέσει. Και δεν το λέω με την αρνητική έννοια, ότι δηλαδή έχουν 10 σχέσεις παράλληλες, όχι. Με την έννοια του ότι δεν θέλουν να χάνουν τους φίλους τους, τα χόμπι τους, οτιδήποτε. Που για μένα αυτό είναι και πάρα πολύ σωστό. Δεν είναι δυνατόν όταν γνωρίζουμε κάποιον άνθρωπο και γινόμαστε ζευγάρι να διαγράφουμε όλα πίσω τους φίλους μας, το τι κάναμε μέχρι τότε κλπ. Wow. Αυτοκράτηρα. Μία συγκλονιστικότατη κάρτα, λατρεμένη κάρτα, είναι η ίδια η δημιουργία η αυτοκράτηρα και γι' αυτό και στη συγκεκριμένη ταρό εδώ απεικονίζεται με μία κοπέλα η οποία είναι έγκυος, ακριβώς για να τονίσει αυτό της δημιουργίας και της δημιουργικότητας. Να ξέρετε ότι έχετε προστασία. Έχετε πολύ μεγάλη προστασία. Καταρχάς, οποιοσδήποτε τομέα στη ζωή σας και αν σας απασχολεί, είναι πάρα πολύ θετική κάρτα. Θα πάνε όλα τέλεια. Είτε αναφέρεται στα επαγγελματικά, δηλώνει μία πολύ παραγωγική, πολύ δημιουργική περίοδο που μπορεί επίσης να βρεθεί στον εργασιακό σας χώρο, να υπάρχει πιθανότατα μία γυναίκα η οποία να σας στηρίξει και να σας βοηθήσει ούτως ώστε να ανέβετε σκαλοπάτια στον εργασιακό σας χώρο. Τώρα στα αισθηματικά σας είναι μία περίοδος, θα διανύσετε μία περίοδο που θα πηγαίνει μπροστά το συναίσθημα και πίσω η λογική και πολύ αισθησιασμός, πάθος, με μία διαφορετική μορφή, αλλά και εδώ υπάρχει το πάθος. Εγκυμοσύνη, αφού απεικονίζεται, όπως καταλαβαίνετε, την υπονοεί έτσι κι αλλιώς,
για όσες και για όσους βεβαίως. Ακόμη είναι μια κάρτα που μπορεί να υποδεικνύει και γάμο. Και επίσης, όπως συνηθίζω να λέω, η αυτοκράτηρα, επειδή είναι και το αρχέτυπο της μητέρας, αλλά φυσικά εννοείται ότι αυτόν τον ρόλο μπορεί να τον παίξει και ένας σύντροφος, συγγνώμη. Λοιπόν, ακριβώς γι' αυτό το λόγο θεωρώ ότι εδώ έχουμε και τον απόλυτο σύντροφο ζωής, γιατί συγκεντρώνει πάρα πολλά θετικά χαρακτηριστικά, τα πάντα όλα δηλαδή επί της ουσίας, έτσι κι αλλιώς. Εξαιρετικότατη κάρτα, χαμός, δεν θα σας προλαβαίνουμε κι εσάς. Για να δούμε. Ταξίδια, μια χαρά. Δεύτερη φορά ο βασιλιάς μπαστούνι. Τυχαίο, δεν νομίζω. Παιδιά, πάρα πολύ δυνατό αυτό το μήνυμα εδώ, δηλαδή αν βρίσκεστε σε μία περίοδο ζωής έτσι που νιώθετε υποτονικά, που νιώθετε κάπως περίεργα, εδώ πραγματικά έρχεται αυτός ο βασιλιάς και σας λέει άστα αυτά, σήκω πάνω, προχώρα, ξεκίνα, δημιουργία, κουνήσου, τάραξε τα νερά, εδώ τα ξεκινήματα, μην πέφτεις καθόλου. Πίστεψε στον εαυτό σου. Παιδιά, και αυτοκράτορας, εντάξει. Έχουμε και το απόλυτο ζευγάρι βέβαια, γιατί το απόλυτο ζευγάρι είναι ο αυτοκράτορας και η αυτοκράτηρα. Ο αισθησιασμός, το συναίσθημα και η λογική εδώ με τον αυτοκράτορα. Το απόλυτο ζευγάρι. Οκ, πολύ εντυπωσιακό είναι το άνοιγμά σας. Λοιπόν, και έχουμε εδώ και ένα 10 μπαστούνι. Το 10 μπαστούνι επίσης σας στέλνει πολύ σημαντικά μηνύματα και σας λέει τα εξής. Μήπως παίρνετε στην πλάτη σας πολύ περισσότερες ευθύνες από αυτές που σας αναλογούν. Μήπως βάζετε τον εαυτό σας σε δεύτερη μοίρα ή και σε τελευταία μοίρα και αφήνετε και γίνεστε για όλους τους άλλους έτσι θυσία. Αυτά πρέπει να τα δείτε πάρα πολύ σοβαρά υπό το πρίσμα της λογικής του αυτοκράτορα, ο οποίος εδώ δεν αφήνει κανένα περιθώριο, είναι πολύ αυστηρός, συνδέεται με τον νόμο, με τους νόμους, με την τάξη. Μπορεί να αναφέρεται σε κάποιον άνθρωπο που είναι ένστολος και το έχω πάρα πολύ έντονο αυτό και με τους δύο βασιλιάδες μπαστούνι που έχουμε εδώ και με τον αυτοκράτορα. Εδώ έχουμε το ζώδιο του Λέοντας και εδώ το ζώδιο του Κρυού. Μόνο φωτιά έχουμε λοιπόν από ζώδια. Και εδώ λογική, πειθαρχία, αυτοπεποίθηση, διεκδίκηση. Κλείστε όσο πιο σύντομα μπορείτε όλους τους κύκλους υποχρεώσεων που έχετε αναλάβει, που δεν σας αναλογούν όμως, έτσι δεν είπα εγώ τα φορτώνουμε όλα στον κόκορα και φεύγουμε, ό,τι όμως δεν είναι άμεση δική σας ευθύνη, κλείστε την, ολοκληρώστε την και προχωρήστε να μπορέσετε να διορθώσετε τα κακό κείμενα της ζωής σας. Δεν ξέρω τι ακριβώς μπορεί να είναι αυτό που εσείς θέλετε να πραγματοποιηθεί. Εγώ εδώ έχω υπέροχες κάρτες οι οποίες σας το υπόσχονται. Πάρα πολύ δυνατές κάρτες, είπαμε αυτοκράτορας, αυτοκράτηρα, 2 φορές ο βασιλιάς μπαστούνι, τρελός. Αλλά εσείς πρώτα και πάνω απ' όλα πρέπει να φροντίσετε τον εαυτό σας ούτως ώστε να πάτε σε όποια κατάσταση, μπορεί να είναι επαγγελματικό, αποθεωτικό είναι και το επαγγελματικό. Μπορεί να γνωρίσετε, αυτή να είναι η επιθυμία σας, να γνωρίσετε το τέρι της ζωής σας και αυτό περιλαμβάνεται στο άνοιγμά σας. Τα πάντα όλα περιλαμβάνονται και φυσικά εννοείται σας το εύχομαι ολόψυχα.
Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.